Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Αν είσαι καινούργιος και με βλέπεις πρώτη φορά μπροστά σου, τέλος ποια είναι αυτή. Εγώ είμαι η Καλίστη και μόλις ξύπνησα. Φορχετικής. Γεια σου Καλίστη. Γεια σου Μαρία. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Καλώς ήρθες στο Born to Be. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ που ήρθες. Ήταν πραγματικά τιμή μου το γεγονός ότι μένεις στην Αθήνα αρχικά και δέχτηκες να έρθεις εδώ πέρα στην Κρήτη να γυρίσουμε έτσι μαζί το επεισόδιο. Είμαστε εδώ πέρα για να μιλήσουμε για την νεανική επιχειρηματικότητα και γενικά πώς το τρέχουν έτσι άτομα στην ηλικία μας. Θέλω έτσι να μου κάνεις μια εισαγωγή με το ποια είσαι, με τι ασχολείσαι, έτσι. Όλα τα πάντα. Ναι. Ωραία, τέλεια. Εγώ είμαι η Καλίστη, όπως είπες. Έχω μεγαλώσει, έχω γεννηθεί εδώ στο Ηράκλειο. Η Αθήνα με τράβηξε για σπουδές. Έφυγα όταν ήμουν εκεί 18 να σπουδάσω. Έχω τελειώσει 2 σχολές πάνω στο ίδιο αντικείμενο, επιστήμη αθλητισμού και προπονητική. Τώρα παίρνω πτυχίο, περιμένω να ορκιστώ το Φεβρουάριο για την ακρίβεια. Ναι, έχει γίνει και αυτό. Οπότε θέλω να ακολουθήσω αυτό, αλλά κάπου εκεί στο σχολείο, νομίζω και γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα περισσότερο, ξεκίνησα να ασχολούμαι με τα social media. Την εποχή εκείνη ήταν βασιλιά στο YouTube, οπότε ξεκινήσαμε έτσι με παρεΐτσα από εδώ και από εκεί να κάνουμε βιντεάκια για πλάκα στο YouTube. Το 2017, αν δεν κάνω λάθος, 16-17 για την ακρίβεια. Και από τότε, όποια πλατφόρμα έβγαινε σιγά σιγά, ξεκινούσαμε και εμείς να προσαρμοζόμαστε. Από το YouTube πήγαμε σιγά σιγά στο Instagram. Από το Instagram σιγά σιγά στο TikTok, τα τελευταία 3 χρόνια θα σου πω εγώ, και το τελευταίο καιρό αποκλειστικά, επαγγελματικά ασχολούμαι με τα social media. Υπέροχο, πάρα πολύ δημιουργικό. Το έχω πει και εγώ σε προηγούμενο βίντεο ότι αν κάτι που λατρεύω σε έναν άνθρωπο είναι η δημιουργικότητα. Θέλω όμως να πάμε πιο πίσω. Ωραία. Γιατί εσύ δεν ξεκινάς από το YouTube, ξεκινάς από το νησί. Από το νησί. Μιλώντας για δημιουργικότητα, να φανταστώ. Ναι. Και γενικότερα την επαγγελματική σου πορεία. Να το πούμε δηλαδή και αυτό. Θα μπορούσε να θεωρηθεί μια πρώτη δουλειά, άμα το σκεφτείς. Ναι, όντως. Ήτανε. Φαντάζομαι ότι ήταν. Φυσικά, φυσικά. Λοιπόν, πώς μπήκες στο νησί, πώς ήρθε το νησί στη ζωή σου? Λοιπόν, η μητέρα μου γενικά πάντα αγαπούσε το θέατρο και έχει σπουδάσει κιόλας κλπ. Οπότε μας όθησε, μας ενθάρρυνε από πολύ παιδάκια εμένα και την αδερφή μου να ασχοληθούμε με το θεατρικό παιχνίδι, να μπούμε σε μια ομάδα κλπ. Οπότε από 6 χρονών ήμουν σε θεατρική ομάδα. Κάναμε διάφορες παραστάσεις, διάφορα φεστιβάλ. Ήμασταν δραστήρια ομάδα. Επομένως, όταν είδαμε το 2008 ότι ερχόταν στο Ηράκλειο το casting για το νησί, διότι εννοείται ο Παπαδουλάκης, κριτικός, θα γυριζόταν εδώ, ήθελε κόσμο και ντόπιο φυσικά. Οπότε είπαμε να πάμε σαν ομάδα στο casting, να δούμε πώς είναι η εμπειρία του να περνάς από το casting. Δηλαδή να σου δώσουν 2-3 φράσεις, να τις πεις, να δούνε ο σκηνοθέτης, η βοηθή σκηνοθέτη κλπ. Πήγαμε όλη η ομάδα. Έκανα κι εγώ εκεί πέρα 2-3 φράσεις από ένα άλλο ρόλο, όχι αυτόν που έπαιξα τελικά. Ναι, με είχαν προορίσει για ένα άλλο ρόλο. Και από ό,τι φάνηκε, τους άρεσα μάλλον. Είδανε κάτι, ότι θα μπορούσε να πάει παραπέρα και επικοινώνησαν μαζί μας αργότερα και ζήτησαν να με ξαναδούν και να με ξαναδούν. Και casting και καταλήξανε στο ρόλο της Ηλέκτρας. Υπέροχος ρόλος. Ναι. Ήταν από τους πρωταγωνιστικούς. Ήταν στους 14 βασικούς. Ναι, ήταν από τους βασικούς. Δηλαδή είχες πράγματα εκεί πέρα. Παρόλο που ήταν για τα μισά της σειράς περίπου, γιατί το νησί κάνει μετά ένα 10 χρόνια μετά. Έπαιξα στα πρώτα 7 επεισόδια, αλλά ναι, ήταν αρκετά βασικός ρόλος. Ναι, 1 χρόνο. Ωραία, σου άρεσε. Μπήκες εκεί πέρα και τι ήταν τα πρώτα συναισθήματα που θυμάσαι ως παιδάκι να δουλεύεις εκεί? Νομίζω δεν είχα καταλάβει πόσο μεγάλο είναι. Το κατάλαβα πιο μετά, όταν είδα τον εαυτό μου στην τηλεόραση, ας πούμε, ή σε διάφορες εκπομπές και εκδηλώσεις κλπ. Εμένα μου άρεσε αυτό, πες το υποκριτική. Δηλαδή ήξερα ότι μπορώ να κάνω το πρόσωπό μου αλλιώς, τα συναισθήματα μου αλλιώς, να μιλήσω με διαφορετικό τρόπο, να υποδηθώ κάποιον που εγώ δεν είμαι. Από πολύ μικρή. Οπότε ήξερα ότι είμαι η Ηλέκτρα, έπρεπε να μάθω τα λόγια μου απ' έξω και να τα πω. Τώρα, όταν όμως μπαίνεις στο σετ με κάμερες, φώτα, κουστούμια, μακιγιάζ και λίγο ενδιαφέρον και δύσκολο σετ, όσο κάπως καταλαβαίνεις στο νησί,
Ήταν και εποχής να πούμε. Ήταν εποχής, σωστά. Και εποχής δύσκολης. Μιλάμε για κατοχή, μιλάμε για αρρώστια, για πόλεμο, όλα αυτά. Οπότε, εντάξει, ήξερα ότι είναι όλα ψέματα, δεν ένιωσα να τρομάζω να με επηρεάζει, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ εμπειρία. Όλοι οι σκηνοθέτες, οι βοηθοί ήταν πολύ καλοί μαζί μας με τα παιδιά που παίζαμε, γιατί ήμασταν και μπόλικα. Και επίσης με τους ηθοποιούς είχα πάρα πολύ εντάξει σχέση και χημεία, διότι όταν ήμουν μικρή δεν έβλεπα τηλεόραση. Καθόλου. Επομένως, εγώ δεν ήξερα ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Ναι. Ήταν τα υπόλοιπα πιτσιρίκια, λέγανε Α, η Λέχου, α, ο Μάινας, α, δεν ξέρω τι. Δεν ήξερα ποιοι είναι αυτοί. Για μένα ήταν η κυρία Κατερίνα που θα παίξουμε μαζί σε αυτή τη σκηνή μέχρι εκεί. Οπότε μου το έκανε πολύ πιο εύκολο. Τους είχα απομυθοποιήσει. Δεν ήξερα ότι ήταν τόσο μεγάλα ονόματα. Συνεργαστήκαμε άψογα. Υπέροχο, πάρα πολύ ωραίο. Έτσι όπως το περιγράφεις. Ωραία. Σκέφτηκες ότι θέλεις να ασχοληθείς με κάτι τέτοιο, δηλαδή μικρή καλύστη. Σκεφτόταν ότι εγώ, τώρα που το είδα αυτό από μέσα, θα γίνω ηθοποιός, θα μεγαλώσω. Πάντα μου άρεσε. Και όταν έγινε αυτό και συνέχισε γενικά μέχρι και τα 17 μου να παίζω πολύ θέατρο, πάντα το ήθελα. Δηλαδή υπήρχε στην άκρη του μυαλού μου. Παρ' όλα αυτά, ας το πούμε κάπως έτσι ότι οι γονείς μου είχαν δώσει μια κατεύθυνση λίγο πιο ακαδημαϊκή. Δηλαδή, κατεύθυνση, δεν μου είπαν τι να κάνω φυσικά. Ναι. Μου έδωσαν να καταλάβω κάποια πράγματα, με ενθάρρυναν έτσι αλλιώς και όντως με τον καιρό και με το σχολείο και με το διάβασμα με νίκησαν οι θετικές επιστήμες. Αλλά ήξερα πάντα ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψω. Δεν μου έχει δοθεί άλλη ευκαιρία τηλεοπτικά μέχρι στιγμής από τότε. Όμως δεν το έχω αφήσει μέσα μου, ξέρω ότι δεν το έχω αφήσει. Θα μπορούσα άνετα να κυνηγήσω casting και να δω σιγά σιγά τον εαυτό μου σε κάτι τέτοιο. Θα ήθελα πάρα πολύ. Οκ, θα σου πηγαίνει νομίζω. Μ' αρέσει, δηλαδή το θέλω. Θέλω πολύ να μπω σε κάποια παραγωγή ξανά. Πολύ ωραίο. Στο εύχομαι. Ευχαριστώ. Για ένα παιδί που είναι εκεί μέσα, πώς είναι αυτό, δηλαδή, μου είπες, δηλαδή η καθημερινότητά σου ποια ήταν, γιατί είχες και σχολείο, φαντάζομαι. Σωστά. Ήμουνα τρίτη δημοτικού όταν γίνονταν αυτό. Ήμουνα τρίτη δημοτικού. Υπήρχαν φορές που έπρεπε να φύγω νωρίτερα από το σχολείο, ας πούμε. Δηλαδή, επειδή τα γυρίσματα δεν γίνανε στο Ηράκλειο, γινόντουσαν Ελούντα, Πλάκα και γύρω-γύρω περιοχές. Επειδή είχαμε συγκεκριμένα ωράρια, όντως κάποιες φορές έπρεπε να φύγω από το σχολείο. Γινόντουσαν ένα ολόκληρο χρόνο τα γυρίσματα, οπότε όντως το φτιάχνανε για να μην χάνουμε πολύ σχολείο. Διακοπές, καλοκαίρια, Σαββατοκύριακα κλπ. Όμως, ναι, γινότανε. Το challenge ήταν να εξηγήσω τώρα στους μαθητές, δασκάλους, το τι κάνω ακριβώς και γιατί την κοπανάω. Ναι, βέβαια. Το καταλάβανε φυσικά αργότερα. Όταν σε είδαν, φαντάζομαι και στην τηλεόραση, λένε. Ναι, τότε έγινε το μεγαλύτερο έτσι μπαμ. Αλλά ρόλαρε η ζωή μου κανονικά. Πήγαινα το χορό μου, τα αγγλικά μου, το σχολείο μου και απλά κάποιες φορές έφευγα 12 παρατέταρτο για να φύγουμε μία ώρα μέχρι την Ελούντα με τη μαμά και να κάνουμε είτε ολοήμερο γύρισμα και πίσω, είτε διαμονή. Μέναμε πολλές φορές κάποιες μέρες στην Ελούντα για να μπορούμε να είμαστε εκεί και να κάνουμε πολύ γύρισμα. Οκ. Άρα καταλαβαίνω ότι υπήρξε πολλή στήριξη και από τη μαμά σου και από τον μπαμπά σου, ότι σε έτρεξαν πολύ τότε, δηλαδή πάνω κάτω. Γιατί Ηράκλειο, Άγιος Νικόλαος, Ελούντα είναι και μια απόσταση. Ήταν ένα commit που κάνανε για ένα χρόνο. Η μητέρα μου περισσότερο ακολουθούσε. Μπορούσε να ελύσεται περισσότερο επαγγελματικά από τον πατέρα μου. Όμως πιστεύω ότι ναι, πήραν αυτή την απόφαση από κοινού για την εμπειρία. Βέβαια. Δεν με είδανε ποτέ το παιδί star, θα τη βγάλουμε τηλεόραση και θα την κάνουμε το επόμενο όνομα. Όχι, διότι πολύ απλά και έριξαν άκυρο σε εκπομπές που με καλούσαν για να παρευρεθώ και σε ένα-δυο άλλες παραγωγές λόγω σχολείου. Δηλαδή ήθελα να παραμείνω στο σχολείο μου, υποχρεώσεις μου και όπως πρέπει. Όμως μου δώσαν αυτή την ευκαιρία και με στήριξαν για την εμπειρία. Και πολύ καλά κάνανε. Γιατί μου πήρα πάρα πολλά πράγματα από την παραγωγή αυτή, από την συμμετοχή μου. Οπότε ναι, υπήρχε φυσικά στήριξη. Και αν δεν μπορούσε ο μπαμπάς, η μαμά, η γιαγιά, δηλαδή με έχουν πάει όλες οι γυρίσματα. Δεν το συζητώ αυτό. Ήταν πάντα κάποιος μαζί μου, πάντα. Θεωρώ ότι κάτι είδανε κι αυτοί, δηλαδή βλέπανε ότι το παιδί τους είναι χαρούμενο μέσα σε αυτό, γιατί το σε τρέχανε. Σωστά. Δηλαδή, είδαν ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή και από πριν που μου λες ότι ήσουν σε θεατρική ομάδα, ναι. νομίζω φαινότανε το μικρόβιο. Ακριβώς αυτό, ξέρανε ότι μπορώ να το κάνω αυτό. Οκ. Η ισορροπία ήταν εύκολη να κρατήσει, δηλαδή ισορροπία σχολείο με δουλειά. Δηλαδή το διάβασμα, ήταν φορές που έπιανες τον εαυτό σου πολύ κουρασμένο ή να μην θες να πας. Ήμουνα τρίτη δημοτικού. Το διάβασμα ήταν όσο είναι της τρίτης δημοτικού, έτσι και με τα τότε δεδομένα, μιλάμε για το 2008-2009 για την ακρίβεια.
Δεν μπορείς να είσαι κουρασμένος στα 8. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μπορείς να κάνεις τα πάντα. Είσαι ασταμάτητος σε αυτή την ηλικία, δεν το συζητώ. Οπότε, όχι, δεν ένιωσα ποτέ καμία πίεση, κούραση. Γινόντουσαν κάποιες φορές κουραστικά τα γυρίσματα, σίγουρα. Διότι, ήμασταν εμείς παιδάκια, αλλά έπρεπε να συντονίσουν ολόκληρη παραγωγή και άλλους 800 ηθοποιούς. Οπότε υπήρχαν φορές που τελειώναμε πολύ πολύ αργά το βράδυ. Υπήρχαν φορές που δεν τα βρίσκαμε πολύ με τον καιρό και είτε κρυώναμε είτε ζεσθενόμασταν. Συνθήκες δηλαδή. Συνθήκες γυρισμάτων είναι αυτές. Υπήρχαν δύσκολες στιγμές, αλλά σε καμία περίπτωση δεν υπερνικούσαν τις πάρα πολύ καλές. Καλές, τις γνωριμίες που έκανα, το κλίμα μέσα στην παραγωγή. Δεν ένιωσα ποτέ καμία πίεση ότι ήταν αχ, πρέπει να πάω πάλι για γυρίσματα. Έχω και ημερολόγιο, γιατί έγραφα πολύ ημερολόγιο παιδάκι και τα έχω βρει αυτές τις σελίδες και έγραφα με το γυρίσματα με ένα τύπου αχ, πρέπει να πάω, αλλά το είχα κάνει μέρος της ρουτίνας μου. Ήταν όπως πάω αγγλικά χορό, πάω και για γυρίσματα για ένα ολόκληρο χρόνο. Με τους ηθοποιούς από τότε ή με τα παιδιά από τότε έχεις κρατήσει τώρα επαφή? Με τους ηθοποιούς όχι, μόνο με την Αναστασία την Τζιλιμπίου κάνω παρέα ακόμη, παρόλο που δεν είχαμε κοινές σκηνές, διότι ήμασταν σε άλλο μέρος η καθεμία. Εγώ ήμουν στη Σπιναλόντα αποκλειστικά, ενώ η Αναστασία ήταν στην Πλάκα, η Μαρία που έπαιζε. Αλλά ακόμα το λέμε και γελάμε, ήμασταν τώρα και προχτές μαζί, κάνουμε παρέα με την Αναστασία. Από εκεί και μετά με ηθοποιό άλλον δεν έχουμε σχέσεις. Κάποια στιγμή είχα συναντήσει τη Γιούλικα τη Σκαφιδάκη, της είχα μιλήσει και κατάλαβε ποια ήμουνα. Με το Δημητράκη που παίζαμε μαζί, με το Μάνο, το Τζαγκαράκι, λέμε τα νέα μας που και που, γιατί ήμασταν έτσι και λίγο πιο κοντά, γιατί είχαμε πάρα πολλές σκηνές μαζί. Περάσαμε πραγματικά πάρα πολύ χρόνο μαζί. Το θυμάμαι. Εγώ είμαι. Εσύ στο 1. Είμαι το 2001. Εγώ είμαι το 2. Οπότε έβλεπα κάποια επεισόδια. Και θυμάμαι μια τάκα του Δημητράκη που έλεγε «Θα σε κάνω μάνα μου». Όλη η Ελλάδα θυμάται αυτή την ατάκα. Είχε αγγίξει όλους αυτή η ατάκα, ναι. Είχε πολλά τέτοια και ο Μάνος εξαιρετικός. Και επειδή είχαμε περάσει τόσο χρόνο μαζί, με τον καιρό, και ας μην κάναμε πάντα παρέα, γιατί έμεινε πάντα και σε άλλη πόλη, έχουμε κρατήσει έτσι μια επαφή, ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Τρυφερό βασικά, δηλαδή από αυτή την ηλικία κράτησε κάτι, σου έκανε κάτι πολύ μεγάλο. Σίγουρα, ακόμα το λέμε, ακόμα το γελάμε, αναπολούμε στιγμές, άμα βρεθούμε σίγουρα κάτι έτσι θα... Ή άμα βγάζει κάποια ανάμνηση, κάποια φωτογραφία, κάποια ανάρτηση, πάντα είμαστε και αναπολούμε τις στιγμές αυτές πάρα πολύ. Τι ωραίο. Λοιπόν, και σταματάει το νησί. Δηλαδή γίνεται η επιτυχία που γίνεται, γιατί έγινε τεράστια επιτυχία τότε. Δεν ξανασχολείσαι με παραγωγή της τηλεόρασης. Συνεχίζεις το θέατρο. Και από το θέατρο πάω στο YouTube. Φτάνει σε μια... Κάπως έτσι. Σου άρεσε, όχι το θέαμα, δεν θα πω θέαμα, σου άρεσε όμως η δημιουργικότητα, θα πω εγώ. Η δημιουργία, ναι. Αυτό κάπως έπρεπε να εκφραστεί, διότι, εντάξει, με το Λύκειο μειωνόταν ο χρόνος, ο ελεύθερος και για τις συμμετοχές μου σε σχολικές εκδηλώσεις κλπ. Παρόλο που γυμνάσιο έτρεχαν πάρα πολύ. Δηλαδή, η μητέρα μου είχε θεατρική ομάδα σχολείου. Έχουμε κάνει φοβερές εκδρομές. Έχουμε παίξει αρχαίο θέατρο, έχουμε Αθήνα. Μέχρι και τέλος του γυμνασίου και με τη θεατρική ομάδα ήμασταν ενεργοί. Με το που μπήκα στο Λύκειο, σταμάτησε αυτό. Έκλεισε η θεατρική ομάδα. Στο Λύκειο δεν γινόντουσαν παραγωγές και θέατρα μέσα στα πλαίσια του σχολείου. Οπότε κάποια στιγμή έφτασα να μην έχω τίποτα να κάνω πέρα από το χορό, που και αυτό άρχισε να δυσκολεύει. Έπρεπε κάπου να εκφραστεί, κάπου να βγει αυτή η ανάγκη για δημιουργία. Είχε ξεκινήσει, πιστεύω, εκεί 15-16 από το εξωτερικό και κυρίως Αμερική να μεγαλώνει πάρα πολύ το YouTube και κατανάλωνα υλικό από κορίτσια μεγαλύτερα από εμένα μεν, αλλά lifestyle content, έτσι, beauty, και τα έβλεπα και σκέφτομαι, ξέρεις κάτι, μπορώ και εγώ να κάνω κάτι αντίστοιχο. Και κάπως έτσι ξεκίνησε. Με ενθάρρυνση του Κώστα, του Καρκάρη, θα το πω, εννοείται, ο οποίος είχε και τον εξοπλισμό και είχε ήδη ξεκινήσει να κάνει ο ίδιος τα δικά του βήματα στο YouTube. Είπαμε, ξέρεις κάτι, δεν έχουμε κάτι να χάσουμε. Ας κάνουμε ένα βιντεάκι, ένα challenge για πλάκα, για να γελάσουμε. Και τότε είδα τον εαυτό μου πρώτη φορά, κάμερα, μικρόφωνο, μιλάς, μοντάζ, έτοιμο βίντεο και τρελάθηκα. Μ' άρεσε τόσο πολύ, τόσο πολύ. Το φαντάζομαι. Δεν είχα δικό μου εξοπλισμό, δεν είχα πρόγραμμα μοντάζ, οπότε ο Κώστας και ο ξαδερφός μου ο Μανώλης ήταν αυτοί που ήταν πιο χωμένοι, οπότε δούλευα μαζί τους. Ξέρεις κάτι, τράβηξα αυτό, κάνε μου το μοντάζ, πώς να το φτιάξουμε, δώσε μου την κάμερά σου. Γινόταν έτσι για τα πρώτα 2 χρόνια. Το κάναμε για την πλάκα. Έπρεπε κάπως να περάσουμε καλά. Το βλέπαν οι φίλοι μας, γελούσαν. Και κάποια στιγμή έγινε ένα μπαμ. Τέλειο. Άρα καταλαβαίνω ότι από πολύ μικρή, παρόλο που δεν το κατάλαβες δηλαδή στο Λύκειο, μπήκε σε μια συνθήκη συνεργασίας με
το βλέπεις και στη Μια μετέπειτα. ομάδα. Ναι. Σωστά. Το βλέπεις δηλαδή και στη μετέπειτα στις συνεργασίες που έχεις τώρα, φαντάζομαι, ότι Ναι. δουλεύεις επαγγελματικά από τότε οριακά. Δηλαδή, Ναι. ιδέες, brainstorming. Ο όλο. editor, Ναι. μπράβο. Έτσι, ακριβώς όπως το λες. Δηλαδή, Υπέροχο. και να βρούμε την ιδέα ή να φτιάξουμε ξέρεις, ένα λίγο πρόγραμμα για να είμαστε συστηματικοί. Να ανεβάζουμε λίγο πιο συχνά. Όχι ένα βίντεο όποτε μας κατέβει. Το μοντάζ, όχι έτσι, έχει αλλιώς μουσικές. Ναι, από τότε είχε ξεκινήσει αυτό. Μ' αρέσει που με κάνεις να το συνειδητοποιώ, είναι τέλειο. Ωραία. Πώς έμαθες να διαχειρίζεσαι τα social? Κατανάλωνες περιεχόμενο από το εξωτερικό και λες θα κάνω κι εγώ κάτι αντίστοιχο, ή ήταν και δικές σου ιδέες? Δηλαδή σκέφτηκες κάτι και λες κάπως θα το προσαρμόσω σε μένα, κάπως. Και τα δύο. Οκ. Ήταν και τα δύο. Σίγουρα πίστευα ότι μπορούσα να κάνω ένα recreate πραγμάτων των οποίων βλέπω από τις άλλες μεγάλες YouTubers του εξωτερικού. Αλλά παρόλα αυτά πρέπει να θυμάμαι ότι είμαι εγώ στην Ελλάδα, στο Ηράκλειο, στο δωμάτιό μου, είμαι 16 και απευθύνομαι σε κοινό εδώ. Ναι. Δηλαδή δεν είχα ποτέ σκεφτεί ότι το βίντεο μου θα το δει κάποιο στο εξωτερικό και πρέπει να το κάνω αντίστοιχο και δεν μπορούσε γιατί δεν έχεις και τα μέσα, την παραγωγή. Ναι, βέβαια. Οπότε πάντα προσαρμοζόταν και στα δικά μου μέτρα ή η ιδέα να είναι πιο βατή, πιο ελκυστική για άτομα της ηλικίας μας και άτομα δικά μας. Δηλαδή, ξέραμε ότι θα το δουν εδώ γύρω-γύρω στο Ηράκλειο. Εγώ Δεν σε πιστεύαμε βλέπω, κάτι. Είδες, πετύχαμε. Δεν πιστεύαμε σε κάτι πιο πέρα Είχες από ένα αυτό. subscribe. Ναι, ήταν Πρέπει να τον αυτό. έχεις ακόμα. Ενώ πρέπει να. Δεν σε έχω βγάλει προφανώς αυτό εννοώ, αλλά πρέπει να ακολουθεί από τότε να έχω το ίδιο email και να είναι το subscribe. Είσαι ακόμα εκεί, στους Ναι. 117.000 είσαι μέσα Είμαι ο εκεί. ένας. Οπότε έτσι έγινε. Ήταν και δικές μου ιδέες και το είδα απ' έξω, ας το κάνω και εγώ. Ή συνεργασία πάλι με τον Κώστα κυρίως. Ναι. Τι να κάνουμε. Και... Ωραία. Υπήρξαν αρνητικά σχόλια ή υπήρξαν δεύτερες σκέψεις στο πώς θα παρουσιαστεί στο Ηράκλειο? Γιατί είμαστε μικρή κοινωνία. Το έχω ξαναπά εγώ. Το έχω Ναι. ξαναπεί ότι είμαστε μικρή κοινωνία. Και πολλοί το σκέφτονται αυτό. Ένας άνθρωπος είμαι κι εγώ. Και πάρα πολύ ότι πώς θα το κάνω τώρα αυτό, αρνητικά σχόλια. Νομίζω μπήκα στο τρυπάκι του να καταλάβω ότι τα αρνητικά σχόλια εμένα δεν θα με επηρεάσουν πουθενά από πολύ πολύ νωρίς. Γιατί ήμασταν σχολείο, στο σχολείο γίνεται χαμός από σχόλια, ό,τι και να κάνεις, πόσο μάλλον να μπεις στη διαδικασία του να κάνεις το υλικό αυτό. Θυμάμαι ότι είχα ενθουσιαστεί τόσο πολύ με την ιδέα και με την όλη παραγωγή που ειλικρινά δεν με ένοιαζε από τότε. Και που βγήκανε και είπανε κάποιοι μαθητές, χαχά, τι κάνουν αυτοί, ξέρω εγώ, και η καλή τι κάνει αυτό. Ήταν πολύ σύντομο, γιατί γενικότερα ήμουνα και δημοφιλές άτομο, οπότε Ναι. δεν είχα κάποιο έτσι, θέμα ποτέ. Και ειλικρινά δεν έκανα κάτι για να σηκώσει hate. Ήμουνα ένα κοριτσάκι που απλά βαφότανε με καφέ, κραγιόν και έκανε πατίνια και έκανε challenge με τον κολλητό της. Και να ερχόντουσαν αρνητικά σχόλια. Ναι, δεν είχε Γουστάραμε νόημα. τόσο πολύ αυτό που κάναμε, που πραγματικά δεν με επηρέαζε καθόλου. Άρα το βίωσες, δηλαδή ανέφερες ότι κάποιος το σχολίασε. Δεν υπάρχει άτομο που να έχει ανεβάσει κάτι δημοσίως και να μην έχει λάβει ένα αρνητικό σχόλιο, γιατί πολύ απλά ο κόσμος λέει ό,τι θέλει, όποτε θέλει, έχει πλατφόρμα, θα το γράψει. Υπέροχο όμως το είχες αυτό το mindset από τότε, δηλαδή από τα 16 σου. Χτίστηκε. Δηλαδή, και ειδικά όταν ξεκίνησαν να έρχονται πολλές προβολές. Γιατί κάποια στιγμή, αυτό που σου πω με τον BAM, ανεβάζαμε χαχαχουχού μεταξύ μας. Αλγόριθμος είναι αυτός. Ναι. Μία φορά σε ένα βίντεο που έκανα το 2017, κάπως το αγάπησε, το προώθησε ο αλγόριθμος και κατέληξα να πάρω. Τώρα έχει 2 εκατομμύρια προβολές το βίντεο. Οπότε, overnight, εγώ ξυπνάω και είδα 100.000 προβολές. 100.000 προβολές Για τότε. και για τα δεδομένα μας ήταν εξωπραγματικό και 10.000 ακόλουθους. Οπότε πήγε από 0% η κατάσταση. Εννοείται μεγαλύτερη προβολή, μεγαλύτερες πιθανότητες για σχόλια κλπ. Και αυτά. Υπήρχαν σχόλια και στο συγκεκριμένο βίντεο έφαγα λίγο κριτική, η οποία όμως μου έκανε πάρα πολύ καλό. Γιατί εγώ ήμουν 16χρονη καλύστη που έπρατε αυθόρμητα, έκανε ό,τι γούσταρε. Είδα όμως ότι είσαι σε μια κάμερα, θα το δει κάποιος κόσμος. Καλό είναι να προσέχεις κάποια πραγματάκια. Πώς το πεις. Ναι, λίγο πώς το λες, πώς συμπεριφέρεσαι, τι κάνεις. Οπότε ήταν καλό που μου έκαναν αυτά τα σχόλια, γιατί έμαθα για τα παραπέρα. Και έχεις φτάσει σε ένα σημείο τώρα που το διαχειρίζεις άψογα να πούμε. Ωραία, είμαστε σε μια ηλικία, δηλαδή τώρα γύρω στο 16-17 καταλαβαίνω. Έχεις φτάσει στο σημείο να πρέπει να επιλέξεις την επαγγελματική σου πορεία, δεν θα το πω, την ακαδημαϊκή σου θα πω. Μου είπες ότι σκεφτόσουν την υποκριτική και ακόμα τη σκέφτεσαι. Ναι. Πώς κατέληξες όμως να πεις ότι εγώ θα ασχοληθώ με τη γυμναστική ακαδημία? Ναι. Δεν είχα καθόλου στα πλάνα μου την γυμναστική ακαδημία. Τέλεια. Προέκυψε
πολύ μετά, ενώ είχα ήδη φύγει Αθήνα και είχα αποφασίσει να σπουδάσω. Θα σου εξηγήσω. Είχα καταλάβει ότι η υποκριτική είναι ένας ωραίος κλάδος, μαγικός κλάδος, δύσκολος. Πρέπει να θυσιάσεις πολλά πράγματα, θα πρέπει να ρίξεις λίγο και το εγώ σου έως πολύ. Και κάπως μου το είχα καταλάβει ότι και γενικά η επαγγελματική αποκατάσταση και η οικονομική ευχέρεια δεν είναι πανεύκολη και μονόδρομος. Δηλαδή θέλει να παλέψει τον κλάδο αυτό. Και με το καιρό, με το διάβασμα, άρχισε να μου αρέσει πάρα πολύ. Η βιολογία, η χημεία, η φυσική, πάρα πολύ ο συγκεκριμένος κλάδος. Ο πατέρας μου ήταν φυσικός, οπότε είχα μια φοβερή έμπνευση από εκεί. Η αδερφή μου είχε περάσει στο χημικό. Είδα τι μπορώ να κάνω και τι μου αρέσει. Λάτρεψα τη βιολογία, ήθελα δηλαδή το βιολογικό. Ναι. Και μετά μου άρεσε και η διατροφολογία. Δηλαδή, εμένα αυτή ήταν η στόχη μου βγαίνοντας από το Λύκειο. Ναι. Παρ' όλα αυτά, δεν λειτουργήσαν οι πανελλαδικές για μένα. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά. Για πολλά παιδιά. Σίγουρα. Είχαμε αυτές τις βλέψεις, δεν λειτουργήσαν οι πανελλαδικές. Ήξερα όμως ότι ό,τι και να γινότανε, ανεξάρτητα από τις πανελλαδικές, ήθελα να πάω στην Αθήνα. Ήτανε, τι να σου πω, το big dream. Άμα δεις ακόμα στο δωμάτιό μου, έχω έγραφα γενικά, ζωγράφιζα τέτοια πραγματάκια και είχα ένα Athens is waiting. Δηλαδή ήθελα να φύγω στην Αθήνα και το έκανα. Δηλαδή τελείωσα, καλοκαίρι, λέω θα πάω να δω την αδερφή μου, να δω το έδαφος και όντως έψαξα, βρήκα ένα ΙΕΚ το οποίο με εξυπηρετούσε σε απόσταση και εννοείται σε δίδακτρα και μπόρεσα να πω στη μητέρα μου, ξέρεις κάτι, εγώ αυτό θέλω να κάνω. Είχα την άνεση από το YouTube και όλα αυτά τα ωραία να μπορώ να βάλω πάρα πολλά χρήματα από τα διδακτρά μου για να πω «Μαμά, ξέρεις κάτι, I got it», που ήταν το καλύτερο συναίσθημα για μένα τότε. Και να της πω θα φύγω, πάω στην Αθήνα, θα μένω με την αδερφή μου και πήγα στο ΙΕΚ για να σπουδάσω διατροφολογία. Το σύμπαν παίζει τα παιχνίδια του, μου λέει «Δεν έχουμε τμήμα διατροφολογίας, δεν έχουμε συμμετοχές, πρέπει να διαλέξεις κάτι άλλο». Οπότε εγώ ξαφνικά μου δίνει ένα χαρτί με ειδικότητες και πρέπει να διαλέξω κάτι άλλο να κάνω. Ναι. Το αμέσως επόμενο που μπορούσα να σκεφτώ ήταν η αισθητική, γιατί beauty, μακιγιάζ, καλοπισμός ήταν από τα άλλα μεγαλύτερά μου έτσι πάθη. Και μετά την προπονητική. Και λέω, ξέρεις κάτι, ας το δοκιμάσουμε. Προπονητική λεγόταν το πτυχίο και μπήκα σε αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Όντως το σύμπαν ώρες παίζει Ναι. Γιατί το τρέχεις ακόμα και τώρα, σ' αρέσει από ό,τι βλέπω. Εξέλιξα τις σπουδές. Δηλαδή τελείωσα το ΙΕΚ 2 χρόνια και αποφάσισα να μπω σε bachelor άλλα 4 χρόνια για να πάρω δυνατό πτυχίο στην ουσία, πάλι στον ίδιο κλάδο. Και είσαι και από τα άτομα που εγώ παρακολουθώ ότι πας σε καθημερινή τέτοια στο γυμναστήριο. Έχω βάλει το fitness στη ζωή μου για τα καλά. Πολύ έντονα. Τα τελευταία χρόνια, ναι, για τα καλά. Άρα υπάρχει η προπονητική, υπάρχει ακόμα και η υποκριτική. Εγώ το ξαναλέω. Εδώ λίγο στον άκρη του μυαλού μου υπάρχει, δεν έχει φύγει τελείως και ούτε πρόκειται. Δέχομαι ερεθίσματα και προκλήσεις καθημερινά με πράγματα που βλέπω και νιώθω. Οπότε κάποια στιγμή κάτι θα γίνει. Παράλληλα όμως με την υποκριτική υπάρχει το YouTube, υπάρχουν τα social που επίσης είσαι πολύ ενεργή. Έχεις 60.000 νομίζω στο Instagram. Σωστά. Και πήγες και το πρώτο σου επαγγελματικό ταξίδι από ότι έτσι μεγάλο. Ναι. Πώς ήταν αυτό το συναίσθημα? Λοιπόν, ήτανε, δεν θα πω ψέματα, από τα πράγματα τα οποία με είχαν, όχι πονέσει, δεν μου αρέσει, δεν υπάρχει κάτι αρνητικό σε αυτή τη δουλειά για να πω πονέσει, αλλά η αλήθεια είναι ότι ήταν το μοναδικό πράγμα που είχε μείνει πίσω από όλα. Ναι. Δηλαδή, έχω φοβερές συνεργασίες εδώ και χρόνια, δεν έχω κανένα παράπονο. Αυτό που έλειπε ήταν η συμμετοχή μου σε ένα ταξίδι. Ναι. Έτσι είναι τα πράγματα, τα brands δεν είχε τύχει, δεν είχαν επιλέξει μέχρι στιγμής. Οπότε όταν είδα το καλοκαίρι το email ότι ήρθε προσωποποιημένη πρόσκληση, ότι με διάλεξαν για το συγκεκριμένο ταξίδι, ήταν η μεγαλύτερη ικανοποίηση, το είδα σαν μια επιβράβευση και σαν ποτέ μην τα παρατάς. Δηλαδή κάνω αυτή τη δουλειά 6 χρόνια, άλλος κόσμος την κάνει 6 μήνες και έχει πάει ήδη σε 800 ταξίδια. Αξίζει αναμονή. Ένιωσα πάρα πολύ ωραία. Ποιότητα. Ναι, δηλαδή, ένιωσα πάρα πολύ ωραία. Ναι. Χάρηκα γιατί και με τον brand εννοείται, με την Καρνιέ συνεργάζομαι πάνω από 2 χρόνια τώρα. Και με τίμησε που με διάλεξαν για το ταξίδι, γιατί ήταν και για την εταιρεία το πρώτο ταξίδι που κάνανε ever. Δεν είχε ξανακάνει η Γκαρνιέ ταξίδι, οπότε διάλεξε την ομάδα της πολύ συγκεκριμένα και αυτό με τίμησε ακόμα περισσότερο. Είναι ακόμα πιο τιμητικό, φαντάζομαι. Σωστά. Στο πρώτο ταξίδι να επιλέξουν εσένα. Δηλαδή ήταν όντως πολύ. Εκεί σου λέει, ήταν για μένα ικανοποίηση ότι εκτιμούν τη δουλειά μου, εκτιμούν τη συνεργασία μας, κάτι κάνω καλά φυσικά. Και ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Άρα τώρα το επάγγελμά σου, βασικά εσύ σπουδάζεις ακόμα. Ασχολείσαι. Ναι, σίγουρα. Αλλά όσο σπούδαζα, μέχρι και το Μάιο.
έχεις ασχοληθεί, ας πούμε, με την γυμναστική ακαδημία ως επάγγελμα, δηλαδή να είσαι σε γυμναστήριο ή να είσαι personal trainer, δεν ξέρω τώρα πώς πάει αυτό. Έχω κάνει κάτι μικρά βηματάκια σιγά σιγά στο χώρο. Με το που τελείωσε το ΙΕΚ ήταν υποχρεωτική πρακτική 6 μήνες, οπότε έζησα την πρώτη μου εμπειρία να είμαι μέσα σε γυμναστήριο τότε, μετά από το ΙΕΚ. 6 μήνες, χωρίς πληρωμή, ήταν η εμπειρία μου σε έναν πολύ ιδιαίτερο και αυστηρό χώρο, ο οποίος με έμαθε πάρα πολλά πράγματα. Είδα πολλά πράγματα και είδα πράγματα που δεν περίμενα να δω και δεν είχα δει μέχρι τότε. Έναν λίγο άλλο κόσμο. Έναν κόσμο που εκτιμάει βαθιά το personal και τη γυμναστική και τους γυμναστές και δεν κοιτάει απλά ένα δεκάρικο για να του κάνει μισή ώρα. Μου έβαλε πολλά ερεθίσματα αυτό. Ήταν μια καταπληκτική εμπειρία εκεί μέσα. Ακόμα πηγαίνω σαν αθλήτρια στο συγκεκριμένο γυμναστήριο. Έχει μια θέση στην καρδιά μου. Οπότε έκανα αυτό. Και η πρώτη μου έτσι επίσημη δουλειά ως fitness trainer ήταν το καλοκαίρι του 2024, όπου αποφάσισα να φύγω σεζόν. Ναι, το είχα δει αυτό το σεζόν. Και δούλεψα μια mini, half στην ουσία σεζόν στη Ρόδο, σαν fitness trainer σε ένα 5-αστερό resort. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία? Επίσης μου άνοιξε ένα καινούριο κόσμο, τον οποίο δεν είχα εξερευνήσει μέχρι τότε. Ήξερα ότι μου αρέσει η δουλειά μου, μου αρέσει αυτό που κάνω. Γενικότερα είμαι παιδί του καλοκαιριού, νησί, μεγάλωσα σε νησί, αγαπώ το συγκεκριμένο κλίμα. Ξέρω ότι ο κόσμος είναι διακοπές και θέλει να νιώσει πιο ωραία, να κουνηθεί, να γυμναστεί. Και ότι το αφήνει να το κάνω εγώ ήταν. Γενικά πάντα ακολούθησα αυτό το κομμάτι γιατί θέλω να νιώθει ο κόσμος καλά, να γυμνάζεται, να νιώθει ωραία και να παραγωγικός, ότι κάνει κάτι για το σώμα του. Επομένως πέρασα πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή εννοείται και υπήρχαν δυσκολίες σε συνεργασίες με υπεύθυνους, συναδέλφους, συνθήκες, η σεζόν κλπ. Αλλά νιώθω ότι είμαι από τα λίγα άτομα που έχω ακούσει να λένε πόσο καλά περάσανε σε αυτή τη σεζόν. Αχ, μπράβο, πάρα πολύ Πάρα πολύ καλά. Η δουλειά στα δουλειά μου άρεσε πάρα πολύ. Το ξενοδοχείο, συνάδελφοι, μια χαρά. Η ζωή μου δεν σταμάτησε, δεν δούλευα μόνο. Ναι. Έβγαινα τα ποτά μου, τις παραλίες μου, τα πάρτι μου. Πάρα πολύ καλά. Ήταν καταπληκτική εμπειρία. Μπορώ να με ξαναδώ, άνετα να κάνω κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο, σε εύχομαι. Μου αρέσει. Θα το δεις. Θα το βλέπω εγώ. Ωραία. Στο μέλλον, πώς φαντάζεσαι την Καλίστη? Η Καλίστη B και η Καλίστη θα πρέπει να συνεργαστούν λιγάκι, διότι θέλω πάρα πολύ να συνεχίσω στα social media. Αγαπώ πολύ αυτή τη δουλειά. Είναι πολύ, πώς να το πω, ελληνικά. Έχει πάρα πολλά benefits, τέλος πάντων. Ναι. Έχει πολλά privileges, να σου το πω. Και γνωρίζεις κόσμο, δημιουργείς, συνεργάζεσαι. Δεν μπορώ να μιλάω για ώρες για το πόσο μου αρέσει αυτή τη δουλειά. Όμως, εξίσου αγαπώ και αυτό που έχω σπουδάσει. Και μπορώ να με δω να δουλεύω σαν trainer, είτε σε προσωπικό επίπεδο, είτε σε κάτι πιο μεγάλο, πάρα πολύ. Επομένως, τα επόμενα χρόνια θέλω να βρω την ισορροπία μεταξύ αυτών των δύο. Έχω το καλό ότι το κομμάτι του fitness συνδυάζεται άρτια με τα social media. Μπορείς να μοιράσεις το υλικό, να πεις πάρα πολύ καλά. Όμως, στο θέμα ωραρίου και προγράμματος και ρουτίνας, θα πρέπει να βρω λίγο ισορροπίες. Μέχρι τώρα είχα τις σπουδές μου, οι οποίες ήταν σε πρώτη μοίρα, μετά η δική μου προπόνηση και στον ελεύθερο χρόνο έχανα τα social media όσο μπορούσα. Τώρα περνάω για πρώτη φορά στη ζωή μου να μην έχω σχολείο, τίποτα. Έχω χρόνο να αφοσιωθώ στα social πλήρως. Πρέπει όμως σιγά σιγά να κάνω τα βήματά μου και εκεί. Άρα στο μέλλον θα με δεις σταντεράκι να κάνω και τα δύο. Δεν μπορώ να σκεφτώ να αφήσω κάτι από τα δύο. Δεδομένου ότι σε έχουμε δει από μικρή να βρίσκεις ισορροπία σε πολλά πράγματα. Έχεις πίστη σε εμένα. Ναι, σίγουρα. Τέλεια. Ωραία. Και μία τελευταία ερώτηση έχω εγώ να σου κάνω. Βεβαίως. Αν ρωτούσες τη μικρή Καλίστη, τι πιστεύεις ότι σου έλεγε? Δηλαδή, αν την έβλεπες εδώ πέρα μπροστά σου, τι συζήτηση θεωρείς θα έχεις? Πόσο μικρή? Έχει σημασία. Να πω από το νησί, να πω πριν από το νησί. Εκεί ένα πεντάχρονο. Να είμαι απόλυτα, να μιλήσω ελεύθερα, η πεντάχρονη Καλίστη ήξερε ότι θα γίνει μία στάρ. Η πεντάχρονη Καλίστη κυνηγούσε το spotlight από παντού. Δεν έβαζα κολοκάτω, συγγνώμη, δεν γίνεται να το πω αλλιώς. Έκανα τα πάντα, χόρευα, τραγουδούσα, έπαιζα θέατρο, μιλούσα αγγλικά, ελληνικά, μιλούσα σε όλο τον κόσμο. Ένα πλάσμα το οποίο βγάζει απόλυτο νόημα σε αυτό το άνθρωπο που έχω εξελιχθεί τώρα, από κοινωνική πλευρά, επαγγελματική, από το fitness, από το πόσο δραστήρια είμαι ακόμα. Πιστεύω ότι θα το βρίσκαμε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή θα έλεγε καλή δουλειά, μπράβο, μια χαρά, τα έχεις πάει πάρα πολύ καλά. Θα ήταν αυστηρός κριτής? Όχι. Αυστηρή με τον εαυτό μου έγινα πολύ πιο μετά. Λύκειο και ενηλικίωση ήμουν πιο αυστηρή και ακόμα σε ένα βαθμό. Οπότε όχι, δεν υπήρχε τότε να ήμουν αυστηρή με τον εαυτό μου. Πιστεύω ότι θα ήταν πολύ χαρούμενη. Σίγουρα δεν θα πίστευε ότι είμαι
ακριβώς έτσι, δεν θα ήταν, κανείς δεν μπορεί να το προβλέψει αυτό. Αλλά κάνοντας τα πράγματα που κάνω, βγάζει νόημα με το μικρότερο εαυτό μου, σίγουρα. Σε αυτό το σημείο θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ τιμητικό για μένα το ότι ήρθες ως δεύτερη καλεσμένη και να πούμε κάπου εδώ ότι ήρθες και από την Αθήνα. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ, χαρά δική μου. Δηλαδή σε ζάλισα από ένα σημείο. Καθόλου. Θα ερχόμουν έτσι κι αλλιώς Ηράκλειο, ένας λόγος παραπάνω. Ναι. Εννοείται. Οπότε σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες να αφιερώσω αυτή τη μία ώρα να είμαστε μαζί. Γιατί καταλαβαίνω ότι ήρθες αυτές τις λίγες μέρες. Μέρα δουλειάς κι αυτή. Μέρα δουλειάς. Αυτό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να πέρασες καλά. Αμέ. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω να μας κάνετε ένα subscribe, να κάνετε ένα like, ένα comment, δεν ξέρω, και να αρχίσετε να στηρίζετε αυτή την ιδέα, γιατί πολύ την πιστεύουμε και είμαστε εδώ πέρα για να δώσουμε έτσι φωνή και στα παιδιά που έχουν πετύχει και ένα πατ στην πλάτη, όπως έχω ξαναπεί, στα παιδιά που βλέπουν αυτό το βίντεο και ψάχνουν ακόμα τον όνειρό τους.